Όλγα, Ολγίτσα μου, Ολγάκι μου, σου έχω μια έκπληξη πρώτου μεγέθους. Για μένα ειδικά. Ειδικότατα. Της αγόρασες μια βυζόν. Όχι δα, οι γούνες κομμένες είναι αντιοικολογικές. Και αντιοικονομικές εξάλλου. Σου έχω ένα μήνυμα που σε ενδιαφέρει πολύ. Συνάντησα προχθές στο δρόμο την συμμαθήτριά σου την Αθηνά. Τι ξέρεις, την αδελφή του Παύλου του Μπούμπουλη. Ποια θέλει την Μπουμπουλίνα? Ναι, και σου στέλνει χαιρετίσματα. Αλλά αυτό δεν είναι το σπουδαίο. Το πιο σημαντικό είναι ότι μου είπε ότι σε κανένα μήνα το πολύ γυρίζει από το Johannesburg ο αδελφός της ο Παύλος. Ο Παύλος? Ναι, έρχεται να εγκατασταθεί πια μόνιμα στην Ελλάδα μετά από 30 χρόνια. Ναι, και μου είπε η Αθηνά ότι εκεί κάτω στο Johannesburg έκανε εμπόριο διαμαντιών και έχει γίνει ζάμπλουτος. Αλλά ήταν άτυχος στο γάμο του, πέθανε η γυναίκα του και τώρα είναι χήρος. Ζωή σε λόγο μας. Και δεν θα το πιστέψεις, Όλγα μου. Ξέρεις τι είναι εκείνο που ρωτάει την Αθηνά κάθε τόσο στο τηλέφωνο? Πώς πάει ο πληθωρισμός? Όχι. Τι κάνει η Όλγα? Πώς τη ρωτάει για μένα ο Παύλος? Καλά, ποιος είναι αυτός ο Παύλος ο Μπούμπουλης? Δεν ξέρεις τον Παύλο τον Μπούμπουλη? Έχει σχέση με την Ελληνική Επανάσταση? Κρυάδες. Είναι ο πρώτος έρωτας της Όλγας στο γυμνάσιο. Πολύ ρομαντική ιστορία. Α, τώρα τον θυμήθηκα. Λέτε αυτό το σπυριάρι. Σου δώσω μία να σου πω εγώ. Ποτέ δεν είχε σπυράκια ο Παύλος. Κάτι λίγα τάχερε, Όλγα, μην είσαι κι εσύ τόσο απόλυτη. Απ' την ηλικία θα ήταν. Γενικά, αν αφαιρέσεις τα σπυράκια, ήταν πολύ ωραίο παλικάρι. Ναι, όλα τα κορίτσια τρελαινόντουσαν για τον Παύλο. Κι εγώ όμως ήμουν πολύ ωραία τότε. Μια νεράιδα ήσουν, Όλγα μου. Ώστε με θυμάται ο Παύλος. Ναι. Και ρωτάει για μένα. Ναι. Μα γιατί τόση ταραχή για αυτό τον Παύλο τον Μπούμπουλη? Γιατί, Ειρήνη μου, ο πρώτος έρωτας, όσα χρόνια και να περάσουν, δεν ξεχνιέται ποτέ. Έχω φάει ξύλο εγώ. Σε έδερνε κιόλας. Όχι καλέ, ο μπαμπάς την έδερνε επειδή συναντιόταν με τον Παύλο. Με τον Παύλο είχαμε γνωριστεί σε μια κατασκήνωση προσκόπων. Αυτός ήταν πρόσκοπος με τα Λυκόπουλα και εγώ οδηγός. Με τις αρκούδες. Αχ, Μαρή, με τα πουλάκια. Ήτανε δίπλα η κατασκηνώση και τη νύχτα πηδάγαμε το φράχτη και συναντιόμαστε. Ζωηρούτσικα τα πουλάκια τότε. Και τα Λυκόπουλα. Και μετά συνεχίστηκε ο έρωτας και στην Αθήνα. Πηγαίναμε σε πάρτι, χορεύαμε μπλουζ, εκείνο το It's Now or Never του Πρίσλι. Είχαμε λιώσει τα πόδια μας να το χορεύουμε. Όταν το έμαθε όμως ο μπαμπάς σας έγινε Τούρκος και τότε αποφασίσανε να κλεφτούνε. Και τι έγινε μετά? Άμα είχα κλεφτεί θα το έχεις μάθει. Αχ, τι ρομαντικοί που ήταν τότε οι έρωτες, Όλγα μου. Εγώ πάντα νοσταλγώ αυτά τα πρώτα ερωτικά σκερτήματα. Το σκασιαρχείο στον Άγιο Νικόλα. Τα ερωτικά καρδιοχτύπια κάτω από τη βλέποδια. Αυτή η νοσταλγία τον έφαγε και τον Κοντογιανόπουλο και πήγε να επαναφέρει τις μπλεποδιές. Κι όμως ήταν όμορφα τότε. Κρυφά ραντεβού, ψέματα στον μπαμπά, ξύλο. Εδώ που τα λέμε το ξύλο θα μπορούσε και να λείπει. Όχι, αυτά πάνε μαζί. Εγώ πάντως προτιμώ το ρομαντισμό κι ας έχει και βούρδουλα. Νομίζω πως οι σημερινοί νέοι είναι άτυχοι. Γιατί, επειδή δεν έχουν βούρδουλα? Όχι, γιατί έχουν αμέσως αυτά που θέλουν. Ενώ εμείς τότε για να του κάτσουμε κάποια νου, τον τσιτσιρίζαμε πρώτα. Αλλά άμα καθόμασταν, δεν σηκωνόμασταν μετά. Αχ, ναι, ήταν πολύ πιο ρομαντικά τότε. Πολύ πιο ρομαντικά. Αχ, ωραίες που είναι οι φακές σου, Ειρήνη μου. Δεν λίγο ξύλια ακόμη. Δεν θέλω, καλές είναι. Και τώρα ένα αξέχαστο τραγούδι του μεγάλου Elvis. It's Now or Never. Αχ, ωραίο τραγούδι αυτό. Kiss me, my darling. Be mine tonight. Tomorrow will be today. Ωραίος ο Elvis. Καλά, μην το συζητάς, τον άκουγες και άναβες. Δυναμίτης και τα τραγούδια του δεν γράφονται σήμερα τέτοια τραγούδια, Όλγα. Τέτοια τραγούδια δεν θα ξαναυπάρξουν. Καλέ, τι έπαθες, είπαμε, δεν γράφονται τέτοια τραγούδια πια, αλλά δεν το βάλουμε και μαράζει. Συγγνώμη, προχώρησε, αλλά ο Έλβης. Έχει πεθάνει ο Έλβης προπολού. Δεν το ξέρω. Έλα, Χριστέ και Παναγία. Πολύ της τύχησε ο θάνατος του Έλβη στα καλακαθούμενα. Όλγα, πού να το βάλω αυτό το βάζο? Δεν ξέρω, τώρα έχω δουλειά. Κλαίω. Ολγάκι μου, είναι 2 μέρες τώρα που δεν κάνεις άλλη δουλειά. Γιατί κλαις, μανάρι μου?
Έχω τους λόγους. Αναμφίβολα, αλλά ποιοι είναι αυτοί οι λόγοι? Νοσταλγία. Α, μεγάλη φωτιά σου άναψε η Μπεμπέκα με αυτό το Παύλο το Μπούπουλι. Δεν ξέρω, μωρέ, αλλά να βλέπω πώς ήμουν και πώς έγινε και μου ήρθε να βάλω τα κλάματα. Δεν σου έρχεται μόνο, τα βάζεις κιόλας. Μα κοίτα πώς ήμουν, βρε Μαρία, κοίτα ένα μπουμπούκι. Να κοίτα εδώ, εδώ είμαι με τον Παύλο. Δεν θα ξανάρθουν αυτά τα χρόνια. Και δεν το ξέρεις τώρα, το διαπιστώνεις? Ναι, γι' αυτό κλαίω. Βέβαια έχεις το δίκιο σου. Έχω, πώς δεν έχω. Γιατί οι συγκινήσεις της πρώτης νότητας δεν επαναλαμβάνονται. Γι' αυτό σου λέω. Αλλά βρε Όλγα μου, μην κάνεις έτσι. Και εμείς αγαπήσαμε, δεν κάνουμε έτσι. Δεν αγαπήσατε όπως εγώ. Τι λες καλέ, δεν θυμάσαι στο γυμνάσιο που τα είχαμε το Γιώργο από την αρχιτεκτονική? Αχ, ναι, το θυμάσαι αυτό το Γιώργο. Όλα μπέχωνα φορούσε και έμενε σε μια καρσονιέρα στην Πενάκη. Αν το θυμάμαι, λέει, τι σφουγγάρισμα έχω ρίξει εγώ σε αυτή την καρσονιέρα. Εγώ να χαίρομαι που σφουγγαρίζω. Από αγάπη. Όποιος αγαπάς σφουγγαρίζει. Άι στο διάλο, τι μου θύμισες. Καλή το θυμάστε, κύριε, το ταβερνάκι που πηγαίνουμε στην Κεσαριανή και τραγουδάγαμε τις κιθάρες. Ναι, και γεμίζαν τα ρούχα μας τσίκνα, Και η τσίκνα τότε ήταν πιο ωραία. Σταματήστε πια, γιατί δεν θέλω πολύ να τα πήξω κι εγώ, Τι κρατιάσαι και εσύ καημένη, κλάψε άνετα. Εσύ τώρα γιατί, καλέ? Σαν κοπέλα κι εγώ είχα την περίπτωσή μου. Δεν θυμάσαι τα Βρασίδα. Στο κατηχητικό γνωριστήκαμε. Αχ ναι, ο Βρασίδας, εκείνο το παπαδοπέδι. Στον επιτάφιο κρατούσε το έξω δεξιό εξαπτέρυγο. Νόστιμο παιδί ήτανε. Έχω φάει εγώ λειτουργία στη μάπα για το Βρασίδα. Όλους τους χαιρετισμούς και τα ψυχοσάββατα. Αχ, οι ωραίες μέρες. Αχ, τι υπέροχα ψυχοσάββατα. Αχ, Με σύστια τα πανιά βλέπω, γιατί? γέρασα, Μπεμπέκα μου, γέρασα. Ρε, άντε καλέ που γέρασες, κουνήσω από τη θέση σου. Γιατί άμα κουνηθώ από τη θέση μου θα με κρίνω. Άστα, Μπεμπέκα, άμα τα κεράκια της τούρτας των γενεθλίων στοιχίζουν πιο πολύ από την τούρτα, πάει γέρασες. Μην το λες αυτό, τα κεριά κρύβηναν πολύ τελευταία. Και οι τούρτες επίσης. Για κοίτα εδώ να δεις τι βλέπεις. Αυτό που έβλεπα και χτες. Και είναι ωραίο αυτό που βλέπεις. Εγώ όταν σε κοιτάζω βλέπω πάντα την αγαπημένη μου ανιψούλα, την Όλγα, το κοριτσάκι μου. Μπεμπέκα μου, είμαι αγαπάς πάρα πολύ, έχεις πάθει καταράκτη. Αυτό που έχεις μπροστά σου είναι μια μεσόκοπη στα πρόθυρα νευρικής κρίσης. Μα γιατί αυτό το ξαφνικό άγχος με την ηλικία σου? Γιατί καθρέφτη έχω και βλέπω. Και όσο σκέφτομαι ότι ο Παύλος όταν έβγαινε για την Αφρική άφησε πίσω του ένα μπουμπούκι και τώρα θα βρει αυτό που βλέπω, μου έρχεται μια τρέλα. Μου έρχεται. Με συγχωρείς, αλλά σε αυτό φταίς κι εσύ λίγο. Πού φύγε ο Παύλος για την Αφρική? Όχι, που άφησες τον εαυτό σου να μεγαλώσει. Και τι να έκανα δηλαδή, να έμπαινα στη φορμόλη μέχρι να γυρίσει ο Παύλος? Όχι, αλλά μπορούσε να περιποιήσει περισσότερο τον εαυτό σου. Τη σήμερα ημέρα δεν υπάρχουν γριές. Και αυτές που είναι στα γεροκομεία τι είναι, νέες μεταμφιεσμένες? Αυτές είναι από την εποχή του Παύλου Μελά. Τότε που η κοσμετολογία ήταν πολύ πίσω. Μια ιντρατάν και έξω από την πόρτα. Κι εγώ μια ιντρατάν βάζω. Γιατί κι εσύ από πλευράς περιποίησης είσαι στην εποχή των Μακεδονομάχων. Σήμερα όμως μια γυναίκα μπορεί να διατηρηθεί 40 μέχρι τα 60 της. Λαδώνοντας το ληξιαρχείο. Όχι, με διάφορα προϊόντα και μεθόδους. Ξέρεις πόσες κυρίες έχουν σταθμεύσει στα 40. Πολλές. Όνου κέστη αριθμός. Για στάκα ρε Μπεμπέκα, εγώ έτσι όπως είμαι τώρα δηλαδή μπορεί να μοιάζω με 35άρα. Και λιγότερο. Αλλά για να γίνει αυτό πρέπει να δώσεις μάχη με το χρόνο. Μωρό, όχι μάχη με το χρόνο και τη μάχη των καυγαμήλων να δώσω εγώ άμα. Πρόσεξε όμως για να κερδίσεις αυτή τη μάχη. Δεν αρκούν τα καλλυντικά και οι κρέμες. Χρειάζεται εσωτερική πίστη και φλόγα. Πρέπει να νιώθεις μέσα σου νέα. Μωρ, μέσα μου νιώθω νέα. Απόξω μου δεν με πιστεύουνε. Πώς να σε πιστέψουν, Όλγα μου, αφού δεν το δείχνεις? Μα είναι ρούχα αυτά που φοράς. Εγώ για ρούχα τα αγόρασα. Δεν λέω κομψή είσαι, αλλά να, πολύ συντηρητική βρε παιδί μου. Αυτά τα ταγεράκια, τα ντεπιές, σου προσθέτουν χρόνια. Ξέρεις, Όλγα μου, τι πρέπει να κάνεις για να καλύψεις ατέλειες που σου άφησε ο χρόνος? Αμέ, να κυκλοφορώ με φερετζέ. Όχι βέβαια, αλλά αφού λες ότι αισθάνεσαι νέα, πρέπει να ανανεώσεις τον τύπο σου, να βρεις ένα πιο νεανικό στυλ που να σε εκφράζει. Καλημέρα. Καλημέρα. Μπροστή αυτή η έκπληξη. Ολγάκι μου, γιατί ντύθηκες ο καλός, ο κακός και ο άσχημος? Γιατί αποφάσισα να αλλάξω, αγάπη μου. Βαρέθηκα τα συνολάκια, τα γεράκια και τα ντεπιές. Ελπίζω αύριο να μην έρθει η Ινδιάνα. Δεν καταλαβαίνω μπροστή αυτή η αντιμετώπιση. Βλέπετε τίποτα παράξενο? Το γκλιντίζγουν σε κοντό σπανό με περούκα. Το μαλλί τι του έχεις κάνει? Δεν δικό μου, περούκα είναι. Σας αρέσει? Καλή είναι. Στο σύνολο κάτι δεν μου κάθεται.
Είναι αρχή ακόμα, γι' αυτό σιγά σιγά θα το συνηθίσετε. Μπα, έπεται και συνέχεια. Φυσικά, η Όλγα Χαρίτου που ξέρετε δεν υπάρχει πια. Αποφάσισα να γίνω μια άλλη γυναίκα. Ναι, η καλά με τη Τζέιν. Όχι, μια γυναίκα ενεργητική που δίνει τη μάχη της με το χρόνο. Συγγνώμη, αυτή τη μάχη στο Ρίο Γκράντε θα τη δώσεις? Μην κοροϊδεύετε. Αποφάσισα να ξανανιώσω και θα ξανανιώσω. Η Όλγα Χαρίτου πέθανε. Ζήτω η Όλγα Χαρίτου. Ζήτω. Όλγα, τι κάνεις εκεί? Αναζητάω το χαμένο χρόνο. Θέλω να πω τι κάνεις με όλες αυτές τις κρέμες. Δουλεύεις πλασιέ? Τις αγόρασα. Γιατί? Για να τις τρώω το πρωί με μαρμελάδα. Τόσες πολλές. Αποφάσισα να περιποιηθώ σωστά το πρόσωπό μου. Τη σήμερα η μέρα μια σκέτη κρέμα υδρατάν δεν αρκεί. Α, και αυτό αγόρασες τις πολλές. Δεν είναι όλες υδρατάν, Μαρία Νόητη. Η κάθε μία είναι για άλλο πόστο. Αυτή, ας πούμε, είναι μια σκέτη υδρατάν, εμουλσιόν, ρεζενεράν, εκολοζή και λαστίν. Τι λες, βρε παιδί? Βέβαια, περιέχει προστατευτικά και συσφυκτικά υλικά από τη φύση. Χαμομήλι, βρώμη, φύκια. Και κοκκινόχωμα. Όχι, κινέζικο ginseng και μεξικάνικη σπιρουλίνα. Και χαλβά φαρσάλων. Θα κάτσετε να μάθετε τίποτα ή θα κοροϊδεύετε συνέχεια? Όχι, παιδί μου, λέει και εσύ, λέγε. Λοιπόν, αυτή εδώ είναι πάρα πολύ καλή. Κρέμ Protectrice Revitalisant Complex Hydroactive. Ωραίο όνομα και μακρύ. Τι κάνει αυτή? Ενεργοποιεί τους μηχανισμούς ανάπλασης των κυτάρων, αποκαθιστώντας την υδρολιπιδική ισορροπία του δέρματος με ιόντα και υδροκαταλύτες. Κατάλαβε, τώρα που μου το εξήγησες το έχω καταλάβει. Το έχω κάνει κτήμα μου εγώ τώρα αυτό. Αυτή εδώ είναι καταπληκτική, Κρέμ Μικρομισέλ Ολιποζάμ Τριακτίφ. Έχει 3 χρήσεις αυτή. Εξαφανίζει τους κύκλους κάτω από τα μάτια, το προκούλι. Και σερβίρεται με το ψάρι αντί για μαγιονέζα. Να πάει στο διάβολο. Έλα, βρε, Όλγα μου, τώρα που έγινες ξαφνικά εξπέρ. Αφού είδα καλό, καλέ. Μία φορά χρησιμοποίησε από αυτή την ανορθωτική κρέμα για το στήθος και είδα διαφορά. Πού την είδες, καλέ, γιατί εμείς δεν την είδαμε. Από μια ηλικία και ύστερα το μόνο ορθωτικό για το στήθος είναι η μπανέλα. Και μπορώ, Όλγα, να σου κάνω μια ερώτηση. Γιατί αυτή η ξαφνική έφεση? Γιατί σε ένα μήνα έρχεται από το Johannesburg ο Παύλος και θέλω να βρει την Όλγα που άφησε. Ή τουλάχιστον κάτι που να μοιάζει. Και ελπίζεις ότι σε ένα μήνα θα ξαναγίνεις 20 χρονών? Άντε, 25. Μακάρι, μακάρι. Και πόσο στοιχίζει αυτή η αναπαλαίωση? Αυτή εδώ 32.000, αυτή 39.990, αυτή 40. Σύνολο τέλος πάντων 250.000. Και όταν τελειώσουν σκοπεύεις να τα ξαναγοράσεις? Τι έτσι, μια κιόξο. Και πού θα τα βρεις τόσα λεφτά? Είναι απλό. Θα κάνουμε μια αίτηση στο Υπουργείο Πολιτισμού, θα ανακηρύξουν τη μούρη της Όλγας διατηρητέο μνημείο και θα πάρουμε δάνειο. Γεια σας. Όλγα. Τι είναι καλέ, γιατί παθαίνετε όλοι για μένα με ανοιχτό το στόμα? Τι βλέπετε, κάνα τέρας? Ναι. Βράσει το διάολο από εκεί. Ανδρέα, ξέρεις, η αδερφή μας σκέφτεται να κάνει μια γενικότερη αναδόμηση. Και γιατί φοράει περουκατσπέσα τα μαλλιά? Όχι, καλέ, αλλά ψάχνει να βρει τον τύπο της. Και πού τον ψάχνει, καλέ? Εκεί που ξοδεύουν τα λεφτά. Μόνο για καλλιντικά 300.000. Άσε τώρα τα φουστάνια και τις περούκες. 300.000? Όσο δηλαδή για να πάρεις ένα μηχανάκι? Ή ένα μεταχειρισμένο αυτοκίνητο. Και το αποτέλεσμα? Αυτό που βλέπεις. Τώρα δεν σκέφτεται να αρχίσει να πηγαίνει και σε Ινστιτούτο Καλονής. Άλλα έξοδα. Δεν μπορώ να κάνω αεραστεχνισμούς με την ομορφιά μου. Πρέπει να συμβουλευτώ ένα σοβαρό επιστήμονα. Λοιπόν, κυρία μου, καλώς ορίσατε στο Ινστιτούτο μας. Καλώς σας βρήκαμε. Nouvelle beauté και κυρατιά ποτέ. Αναμφιβάλλως. Εν πρώτης, να σας εξετάσω. Να γρηθώ. Όχι, όχι. Το έμπειρο μάτι διακρίνει τη χαλάρωση και την κυταρίτιδα και πάνω από τα ρούχα. Πω. Τι βλέπετε? Πω, κυρία μου, μα πώς αφήσατε έτσι τον εαυτό σας? Ναι. Πάλι ποπό. Και τι ποπό? Μα πολύ φλούδα πορτοκαλιού διακρίνω, κυρία μου. Καλέ, εσείς κάνετε σαν να βρίσκομαι λίγο πριν από την τελική αποσύνθεση. Κοντεύετε. Αλλά υπάρχει μια λύση. Τι πράγμα? Τα καλλιντικά της Nouvelle Beauté. Α, έχω πολλά καλά. Να τα πετάξετε. Μάλιστα. Δεν είναι καλά. Μόνο τα δικά μου είναι καλά. Τα άλλα είναι κακά. Η σειρά Anti-Age Restructurant της Nouvelle Beauté θα σας κάνει άλλο άνθρωπο. Κοστίζει μόνο 138.000 δραχμές όλοι μαζί. Τζάμπα!
Καλά, μην κάνετε, έτσι θα την πάρω. Και πέρα από αυτό θα ακολουθήσετε φυσικά και την αγωγή μας, η οποία περιλαμβάνει μασάζ προσώπου, σώματος, σάουνα και σκληρή γυμναστική. Συγγνώμη, είναι επίπονη η μέθοδός σας? Α, βλέπω ότι μπελιάζετε ακόμα πριν αρχίσετε. Όχι, καλέ. Σας έχω ψυχολογήσει εγώ, είστε φυγόπονοι. Αλλά κυρία μου, προσέξτε. Για να κατακτήσετε την ομορφιά πρέπει να ιδρώσετε στα όργανα, να πονέσετε στο μασάζ, να βράσετε στη σάουνα όπως εγώ. Σαφής? Σαφής. Κοιτάξτε. Και 1 και 2 και 3 και χοπ. Και 2 και 5 και 6 και 8 και 9 και 10 και 11 και 12 και και 20, 21, 22, 28, 29, 30 και... Όλε! Προσέξατε τι χάρη και ομορφιά και υγεία βγαίνει μέσα από αυτό το σώμα. Λοιπόν, πρέπει να προσπαθήσετε για να γίνετε όπως και εγώ. Και καλύτερη ώρα σας. Καλύτερα δεν έχει! Λόγια, ένα ολόκληρο μήνα κοπανιάμαι σαν το χταπόδι σε αυτό το Ινστιτούτο. Έχω περάσει του λιναριού τα βάσανα με αυτή την τρελή και κλαπάτσα. Άσε πια τα καλλιτικά. Ρεβιταλιζάν, ρεστρουβιζάν, ρενεσάν, ρε κολοκύθια με τη ρίγα. Έχω μπλαστροδί του κόλου τα καλλιτικά, αποτέλεσμα 0 στο πηλίκον. Κοίτα μούρι. Κόψε μάπα και βγάλε συμπέρασμα. Πώς βρε Ολγάκι μου, έχουν μαλακώσει κάπως οι ρητίδες. Αυτό έλπε μας να μην μαλακώσουνε κιόλας. Έχει παπαριάσει μούρι μου από τα γαλακτώματα. Το θέμα ήταν να φύγουν εντελώς. Πας σε 20 μέρες περίμενες και εσύ να δεις αποτέλεσμα. Αυτές οι κούρες θέλουν υπομονή. Μπορεί να περιμένεις και 1 και 2 χρόνια μέχρι να δεις βελτίωση. Ναι, αλλά εντωμεταξύ έχεις γεράσει. Κατά 2 χρόνια περιμένεις να φύγουν οι επόμενες λιτίδες. Τα επόμενα 2 χρόνια το ίδιο και πάει λέγοντας. Δεν γίνεται τίποτα. Αυτό το κεφάλι θέλει μαχαίρι. Θα το κόψεις? Υπάρχει μια τελευταία λύση πριν από τον αποκεφαλισμό. Το lifting. Τα αποφάσισες? Κι άλλο έξω θα το lifting είναι ακριβό πράγμα. Ξέρει, μπεμπέ, κανένα γιατρό που κάνει ευκολίες πληρωμής. 60.000 προκαταβολή και 12 άτοκες μηνιαίες δόσεις. Συγγνώμη, σε χειρούργο θα το κάνεις στο lifting ή στον κοτσόβολο? Μπράβο, Όλγα μου. Είναι η πιο σωστή απόφαση που πήρες στη ζωή σου. Είναι ένα πράγμα που δεν θα το μετανιώσεις ποτέ. Αλλά εγώ ήθελα να σου προτείνω και κάτι άλλο ακόμα εκτός από το lifting. Τι κι άλλο? Μην τρομάζεις, είναι πολύ απλό. Όλγα μου, θα κάνεις που θα κάνεις την επέμβαση. Λοιπόν, μαζί με το lifting μπορείς να διορθώσεις και κάτι λεπτομέρειες στο πρόσωπό σου που ίσως ενοχλούσαν πάντα. Με μια μικρή οικονομική επιβάρυνση μπορείς να αλλάξεις τη μύτη σου, τα αυτιά σου. Με μεταμόσχευση? Όχι, καλέ, με πλαστική. Μια φίλη μου μαζί με το lifting απόκτησε το στόμα της Μπαρντό, τη μύτη της Vivian Lee και τα μάτια της Betty Davis. 3 στάρ σε μια συσκευασία και με πολύ οικονομική τιμή. Πόσο της τύχησε δηλαδή? Για τη μύτη της Vivian Lee έδωσε 120.000. Α, είναι κάμπος. Κοντζάμ Vivian Lee είναι αυτή. Αλλά το στόμα της Μπαρντό είναι πολύ πιο φτηνό, 40.000. Και τα μάτια της Betty Davis δώρο του καταστήματος. Δώρο? Ναι, στις 3 επεμβάσεις η μια είναι προσφορά. Συμφέρει δηλαδή. Βέβαια. Λοιπόν, τι θα έλεγες για το στόμα της Ζαν Μωρό, Έλα βρε Όλγα μου, 8-5 είναι αυτά. Δώστα, τι ψυχή έχουν. Καλό είναι, αλλά θα προτιμούσα το στόμα της Σοφίας Λόρεν. Α, το στόμα της Σοφία Λόρεν είναι πιο ακριβό, γιατί είναι πιο σαρκώδες, θέλει περισσότερη σιλικόνη. Αυτό κάνει 50.000. Θα το πάρω. Όσο και να κάνεις θα το πάρω. Από μύτη τι λες να διαλέξω? Αυτό το μήνα έχει προσφορά τη μύτη της Ιζαμπέλα Τζανί. 25.000 μόνο. Καλέ, αυτός ξεπουλάει. Ναι, η μύτη της Ιζαμπέλα Τζανί τραβιέται πολύ τελευταία. Η μύτη της Κατρίν Ντενεύ πόσο κάνει? Α, είναι πολύ πιο ακριβή. Τότε θα πάρω τη Τζανί, μην ξεπαραδιαστώ κιόλας. Ναι, πάρτι είναι πολύ της μόδας. Και στο κάτω-κάτω, αν δεν σ' αρέσει, την αλλάζεις του χρόνου. Σωστά, δεν αγοράζω και σπίτι. Ωραία, τα κανονίσαμε όλα. Καλέ, τι λέω, μάτια δεν έχω. Από μάτια τι λες να διαλέξω? Εγώ θα σου πρότεινα τα μάτια της Μισελ Μοργάν. Τα μάτια της Faye Dunaway πώς φαίνονται? Καλά είναι, αλλά αληθορίζουν λίγο. Μην κοιτάς τα αμερικάνικα. Μάτι πρέπει να πάρεις γαλλικό. Πάρε Μοργάν και θα με θυμηθείς. Αν και δεν μπορώ να επιμένω, βέβαια, δικά σου είναι τα μάτια. Κάντε ό,τι θέλεις. Όχι, θα πάρω Μισελ Μοργάν. Α, μπράβο, είναι το καλύτερο. Το μάτι της Μισελ Μοργάν είναι κλασικό, σαν τη φούστα Σανέλα. Κολακεύει τη γυναίκα και κάνει για όλες τις περιστάσεις. Έτσι είναι και της Μοργάν.
Σωστά. Κάνει και για το πρωί στη δουλειά και για το απόγευμα και για μπιγέ. Ωραία. Λοιπόν, τα μάτια της Μισελ Μοργάν, 30.000 το μάτι, κάνουν 60.000. Δηλαδή το όλο θα σου στοιχήσει 135.000. Μέσα κι ο Φουπουά. Ναι, βρε Μπεμπέκα, αλλά με 3 ολόκληρες στάρ στη μούρη μου θα με θυμίζω καθόλου. Βεβαίως, μη γίνεσαι κουτί. Μπροστά σου ανοίγεται μια δεύτερη νεότητα, μια δεύτερη ζωή. Για δες τη Σέρ πως ξανάνιωσε. Ναι, αλλά η Σάρα από τον παλιό της αυτό έχει κρατήσει μόνο το όνομα. Και τι έγινε στο κάτω-κάτω, σε κακό της βγήκε. Ολόκληρο βραβείο Όσκαρ κέρδισε. Να δούμε εγώ τι βραβείο θα κερδίσω με όλα αυτά. Χαιρετίζω την αγαπημένη μου οικογένεια. Πάνω στην ώρα ήρθες, έχουμε μακαρόνια γκρατέ που σε αρέσουν, κάτσε να φας. Αχ, ωραία. Η μεγαλύτερη μου αδερφή που είναι? Εγώ είμαι μεγαλύτερη σου αδερφή. Πιο μεγάλη δεν έχουμε. Δεν κατάλαβα. Η σειρά που ήξερες, Όλγα Μαρία Ειρήνη, έχει αλλάξει. Τούδε και εφεξής η μεγάλη σου αδερφή είναι η Μαρία. Εγώ είμαι η μεσαία και η Όλγα είναι η μικρή. Και πώς έγινε αυτή τη μετάθεση, αγόρασε η Μαρία τα πρωτοτόκια? Όχι, απλώς η Όλγα το έβαλε με τη Μουχαμέτη να γίνει συνομήλικη με την κόρη της. Σήμερα το πρωί πήγαινε με την Μπεμπέκα στο νοσοκομείο να κάνει lifting. Και άλλα λεφτά θα ξοδέψει? Και σε λέτε σε κόφτη, δικά της λεφτά είναι. Και αν ελπίζεις να την κληρονομείς, ξέχασέ το γιατί έχει και κόρη. Σωστά, ό,τι έχω να παίρνω από κληρονομιά είναι από εσάς τις γεροντοκόρες. Αν αγαδείς βρε χαμένε. Ποιος ήρθε, καλέ? Όλγα, εσύ είσαι? Ναι. Καλή, πότε πρόλαβε? Στις 10 η ώρα φύγανε με την Μπεμπέκα. Τέλειωσες, βρε, μπράβο, με γεια. Κούκλα έγινες. Άλλος άνθρωπος. Αφήστε βρε τις ηλικιότητες, αφού δεν το έκανα το lifting. Είπα κι εγώ. Την τελευταία στιγμή δίλιασε να μπει στο χειρουργείο. Φοβήθηκε την άρκωση. Δεν το πιστεύω. Μαρία μου κιότεψε την τελευταία στιγμή. Είμαι μια δειλή, μια συγχαμένη που είμαι στην τελευταία ευκαιρία της ζωής μου από φόβο. Αλλά μην κλαις τώρα. Πώς δεν μη κλαίω, βρε Μπεμπέκα μου. Εδώ ήταν να γίνω η Σαν Μωρό, η Ιζαμπέλα Ζανίκη, η Μισελ Μοργάν σε συσκευασία του ενός. Και ανταυτού έμεινε μια Όλγα χαρή του της γης της υποστάθμης. Μην το λες αυτό, βρε Όλγα μου. Μπορεί να μην είσαι νέα, αλλά είσαι εγωιτευτική. Έχεις τα ματάκια σου τα γαλάζια, τα υπέροχα. Έχεις τις γάμπες σου, τις καταπληκτικές. Την προσωπικότητά σου. Εξάλλου η γριάκοτα έχει το ζουμί. Δεν χάνεις την ευκαιρία σου να γίνεις χυδαίος. Εξάλλου, οι νέες είναι ως επιτοπλίστων ηλίθιες και σακλές. Εμείς οι μεγάλες ξέρουμε να χαρούμε έναν άντρα. Ναι, αλλά οι άντρες προτιμούν τις μικρές. Καθόλου στις μέρες μας τα γυρατιά είναι πολύ της μόδας. Πάρε την πολιτική μας ζωή, Μητσοτάκης, Παπανδρέου, Φλωράκης. Όλοι τους προπολεμικοί. Και να μην σου πω Κωνσταντίνος Καραμαλής και σε κουφάνω. Όσο πιο γέρος είσαι, τόσο πιο είναι. Εξάλλου, 40 ίσον με 2 20. Ναι, αλλά αυτή που το είπε την έχει κάνει την αναδόμηση. Εμπρός. Η Όλγα, όχι, δεν είναι εδώ. Λείπει. Όχι, δεν είναι η Μαρία. Ποια είμαι. Έλα μου ντε. Η παραδουλεύτρα μου. Μάλιστα, θα της το πω. Ναι, θα της το πω. Ποιος είναι, Όλγα, από ποιο κρύβεσαι? Ο Παύλος ήρθε στην Αθήνα και θέλει να με δει. Ήρθε κιόλας. Μου έρχεται να βάλω τα κλώματα. Δεν θα τον δεχτώ. Δεν σε καταλαβαίνω. Δεν θέλω να με δει γριά και άσχημη. Γιατί ρε κουτό, επειδή δεν έκανες το lifting, μπορούμε να σου κάνουμε εμείς ένα στα πρόχειρα. Πώς δηλαδή? Να, θα σε τραβήξουμε από εδώ και ό,τι περισσέψει θα το πιάσουμε με μανταλάκια πίσω από το σβέρκο και άμα φύγει ο Παύλος σου βγάζουμε τα μανταλάκια. Δεν θέλω ημίμετρα. Να του πείτε ότι η πρώτη του αγάπη πέθανε. Μωριά στις βλακές και δέξου, τον σου λέει έχει αδαματορυχία στο Γιωχάννεσμπουργκ. Να, κάτι διαμαντιά έχει, κουμούτσες, σαν το κεφάλι σου. Είναι πιο πλούσιος από το Σανιαρέλη. Μπορεί να αγοράσει την ΑΕΚ. Μπορεί να αγοράσει εφημερίδες. Μπορεί να αγοράσει κανάλια. Δεν πάει να αγοράσει και το Σύνταγμα να το κάνει γήπεδο. Εγώ δεν το θέλω. Τώρα μην έχεις τρακ. Πώς είμαι, θα το αρέσω. Θα το τρελάνεις, Όλγα μου. Μα δεν έχω φιλοδεξία να το τρελάνω. Εγώ φοβάμαι κάνει του και σκοτεί και φύγει. Αχ, αν είχες λίγη αυτοπεποίθηση. Θα ήμουν μια γριά με αυτοπεποίθηση νέα ή τη μια γελία. Σκάσε πια. Αχ, νάτος. Δεν μπορώ, κορίτσια μου, κόβονται τα γόνατα. Θα ξαναδώ τα μάτια του, τα μαλλιά του, τα χέρια του. Αυτά τα χέρια που τα αγάπησα τόσο πολύ. Κουράγιο. Ψηλά το κεφάλι χαριτέικο. Άνοιξε, Ειρήνη. Έρδε μπούμπουλη. Όλγα, Παύλα, εσύ είσαι. δεν με γνώρισες? Πώς, αμέσως. Άλλαξες, Όλγα. Εσύ να δεις, Παύλο. Δεν την περίμενα τέτοια αλλαγή. Πρέπει να το περιμένεις, Όλγα μου. Όσα χρόνια περάσανε από τότε στην Αθήνα, αλλά τόσα περάσε και στο Johannesburg. Πάντως είμαι μια ηλίθια, κορίτσια. Πρέπει να το παραδεχτείτε. Είμαι μια ηλίθια. Κόντεψα να φάω όλες μου τις οικονομίες για ένα τίποτα.
πειράζει, βρε Όλγα, θα μας μείνουν οι περούκες για τις απόκριες. Μη στεναχωριέσαι, Όλγα μου. Εγώ σε όλες τις αναποδιές της ζωής θυμάμαι πάντα μία φράση από το «Σε παίρνει ο άνεμος». Αύριο ξημερώνει μια καινούρια μέρα. Σκάρλετ Οχάρα. Ειρήνη, χέσε μας. Όλγα Χαρίτου.